Είσαι ένα χόρτο μαγικό. Δώστε μου τι καλό είναι. Καμάτο. Αυτό λέει όποιος το δει να πούμε ότι φέρνει κλουκ. Φέρνει κλουκ. Μαστούρα φέρνει. Καλό, ωραίο. Πολύ παχύρε φίλε, πώς βγήκε εδώ πέρα. Δεν ξέρω, θες να πούμε δικιά μου τι είδαμε. Δικιά μου. Τι βγάζεις και σε και λείψες. Άριστη και δικιά σου. Μαζί πέρα τι κάνουν αυτοί. Λεόνι! Άλλο! Το ζήγησε εμένα. Βγαίνει το λάμο σε σένα. Ε? Το λάμο.